Ματίνα, βλέπω αυτές τις πολυθρόνες εδώ και τις καρέκλες και σκέφτομαι, μήπως κάνω καμιά αλλαγή στην τραπεζαρία. Λες να ήρθε η ώρα της? Όλης όχι, γιατί το τραπέζι μου αρέσει πάρα πολύ και δεν θέλω να το αλλάξω, θέλω να το κρατήσω, αλλά τι θα έλεγες να αλλάξω μόνο τις καρέκλες? Δεν είναι κακή ιδέα, θα ανανεωθείς κάνοντας μόνο μία μικρή αλλαγή. Και αν θες να ξεφύγεις και από το κλασικό στυλ που έχεις τώρα, μπορείς να διαλέξεις ένα σετ από καρέκλες μοντέρνο και minimal, αρκετά διαφορετικά δηλαδή από το κλασικό που έχεις. Και αν είσαι και τολμηρή, θα μου τις βάλεις και σε πολύ έντονο χρώμα. Ναι, μπορώ να βάλω και πολλά διαφορετικά χρώματα. Πολλά διαφορετικά χρώματα στο ίδιο σχέδιο, ναι, μην το φοβάσαι. Αλλά αν θελήσεις να μου βάλεις διαφορετικά σχέδια, καλό θα ήταν να κρατήσεις μονοχρωμία. Τι άλλο μπορώ να βάλω αντί για καρέκλες? Αυτό που είναι πολύ ωραίο τελευταία και είναι μια πολύ ωραία και φρέσκια ιδέα, είναι να αντικαταστήσεις 2 ή 3 καρέκλες με ένα μεγάλο μακρύ ξύλινο πάγκο. Α, σαν παγκάκι. Σωστά. Αυτό αρέσει πολύ και στα παιδιά, νομίζω. Αν το ντύσεις και με ωραίες μαξιλάρες από πάνω, θα είναι η αγαπημένη θέση των παιδιών. Είναι τέλειο το παγκάκι. Γιατί ξέρεις, για μένα το τραπέζι, η τραπεζαρία είναι το κέντρο του σπιτιού και όχι το σαλόνι. Γιατί στην τραπεζαρία μαζευόμαστε, η οικογένεια, οι φίλοι. Είναι η μοναδική στιγμή που επικοινωνούμε στην ουσία. Και αυτό που μου αρέσει τελευταία είναι που βλέπω φωτιστικά και απλά, αλλά και πιο ιδιαίτερα, τα οποία είναι όμως χαμηλά. Γιατί γίνεται αυτό? Είναι καινούρια τάση αυτή. Έρχεται κοντά στο τραπέζι, κοντά στο ύψος των ματιών και δημιουργεί μια ατμόσφαιρα λίγο πιο ζεστή. Έχει μια μεγαλύτερη αίσθηση οικειότητα στο φως όταν είναι χαμηλά. Βλέπουμε και καλύτερα το φαγητό μας. Εντάξει, σαφώς. Και αυτό που πίνουμε στην υγειά μας. Στην υγειά μας, λοιπόν.